Με 5,5 εκατομμύρια ευρώ στοχεύει να ενισχύσει την τουριστική πρόθεση της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ο Περιφερειάρχης Χρήστος Μέτιος. Εφόσον έχει κλείσει πια η τουριστική χρονιά του 2018, να πούμε ότι τα μηνύματα για την περιφέρειά μας τουριστικά ήταν πάρα πολύ θετικά. Και επειδή οι αριθμοί λένε πάντα την αλήθεια, άμα δούμε τις αεροπορικές αφήξεις στο αεροδρόμιο της Καβάλας Μέγας Αλέξανδρος, είχαμε μια αύξηση σε ποσοστό 37% σε σχέση με τις αφήξεις του 2017. Επίσης, είχαμε και μεγάλη αύξηση και στις οδικές αφήξεις, όπως από το τελωνείο της Νηφαίας στην Κομωτινή, αλλά και από το τελωνείο των Κήπων. Επίσης, είχαμε μια αύξηση στις ακτοπλοϊκές συνδέσεις, κυρίως το λιμάνι της Καβάλας με τα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου. Εμείς όμως δεν μένουμε εδώ, συνεχίζεται η προσπάθεια της περιφέρειάς μας. Γι' αυτό το λόγο και την επόμενη εβδομάδα θα συμμετάσχουμε στην μεγαλύτερη έκθεση τουρισμού που γίνεται στο Λονδίνο, στην Αγγλία, όπου συμμετέχουν περίπου 150 χώρες από όλο τον κόσμο. Και εκεί μάλιστα σηματοδοτεί τον τουρισμό πώς θα πάει το 2019. Ο κύριος Αντωνιάδης, μέσω της συμμετοχής της περιφέρειας, όσο το δυνατόν περισσότερες εκθέσεις στρατηγικής συμμαχίας και την αναβάθμιση της προβολής της περιοχής, εξηγεί πως τα αποτελέσματα της τουριστικής κίνηση το 2018 ήταν πολύ θετικά, με σημαντική αύξηση σε όλες τις μορφές τουρισμού. Η περιφέρεια μας ακόμη μια φορά θα είναι παρούσα. Ήδη έχουμε κλείσει επαφές και συναντήσεις με μεγάλα τουριστικά γραφεία, με tour operator και με ανθρώπους που ασχολούνται εξειδικευμένα με τον τουρισμό, προκειμένου ακόμη μια φορά να δώσουμε το στίγμα μας τουριστικά για το 2019. Αλλά επειδή ο τουρισμός δεν είναι μόνο ήλιος και θάλασσα, και επειδή πιστεύουμε ότι για να υπάρξει μια επιμήκυση της τουριστικής χρονιάς πρέπει να επενδύσουμε και σε εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Γι' αυτό τον λόγο την προηγούμενη εβδομάδα στις 21-22 Οκτωβρίου διοργανώθηκαν οι δεύτεροι ποδηλατικοί αγώνες Μπρεβέ Φίλιππι στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων, στα γαλλικά πρότυπα του Διεθνούς Ποδηλατικών Αγώνων. Ήταν μια σημαντική πρωτοβουλία. Συμμετείχαν ποδηλάτες από τις Βαλκανικές χώρες αλλά και από την Κεντρική και Βόρεια Ευρώπη. Περάσανε περίπου 20 οικισμούς, διασχίσαν 210 χιλιόμετρα, περάσανε 5 δήμους και υπήρξε μια συνεργασία των δύο περιφερειών, της περιφέρειάς μας αλλά και της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Το θέμα αναβλήθηκε στο πλαίσιο της τελευταίας συζήτησης του Περιφερειακού Συμβουλίου το βράδυ της 5ης 25 Οκτωβρίου, προκειμένου να αναλυθούν καλύτερα οι δράσεις τις οποίες στοχεύει ο Αντιπεριφερειάρχης Τουρισμού Κώστας Αντωνιάδης. Για την τουριστική προβολή του 2019 δεν συζητήθηκε, θα συζητηθεί στην επόμενη συνεδρίαση για να έρθει πιο εξειδικευμένο το θέμα της τουριστικής προβολής. Νομίζω όμως ότι όλοι έχουν ομολογήσει, όλοι παραδέχτηκαν ότι ο τουρισμός πράγματι χάρη στον Περιφερειάρχη τον Χρήστο Μέτιο βρίσκεται στο επίκεντρο του στρατηγικού αλλά και του αναπτυξιακού σχεδιασμού. Χαρακτηριστικά ο κ. Δαμιανίδης είπε ότι είναι σημαντικό να επενδύουμε περίπου 5,5 εκατομμύρια ευρώ σε βάθος τετραετίας για να προβάλλουμε και να προωθήσουμε τουριστικά την περιφέρειά μας. Αυτό κάνουμε, αυτό προσπαθούμε σε συνεργασία με όλους τους φορείς, με τα επιμελητήρια, με τις ξενοδόχων, με τα ενοικιαζόμενα δωμάτια, γιατί ο απότερος στόχος όλων μας είναι να αυξήσουμε το τοπικό ΑΕΠ από τον τουρισμό.